Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στην Οικοφιλοσοφική Διάλογη και σήμερα θα ασχοληθούμε με την έννοια του προμηθεϊκού ανθρώπου. Θυμίζουμε ότι ο Προμηθέας, γιος του Τιτάνα Ιαπετού, ήταν αυτός ο οποίος βοήθησε τον άνθρωπο να βγει από τη φυσική κατάσταση της ένδυας και της δυσμένειας και να μπει σε μια συνθήκη πολιτισμού. Σε μια συνθήκη όπου μπορεί να αναπτυχθεί όλο το πλαίσιο της πόλεως, δηλαδή των σχέσεων του ενός ανθρώπου με τον άλλο και γενικότερα της ανάπτυξης αυτού που ο Αριστοτέλης μας λέει ευζήν. Θυμίζουμε ότι ο Προμηθέας εμφανίζεται δύο φορές όσον αφορά τη φιλοσοφική του υπόσταση. Η πρώτη είναι στον πλατωνικό διάλογο Πρωταγόρας, όπου εκεί εμφανίζεται μαζί με τον αδερφό του Επιμηθέα να μοιράζει τις ιδιότητες σε όλα τα ζωντανά πλάσματα της γης, προκειμένου να βγουν από τα ενδότερα της γης στον κόσμο που όλοι γνωρίζουμε. Εκεί πέρα λοιπόν ο Επιμηθέας αναλαμβάνει να μοιράσει τις ιδιότητες σε όλα τα όντα και κατά την ετυμολογία του ονόματός του σκέφτεται μετά την πράξη, Επιμηθέας, και άρα κάνει λάθος. Μοιράζει λοιπόν σε όλα τα ζώα σωστά τις ιδιότητες, αλλά για τον άνθρωπο δεν κρατάει καμία ιδιότητα και ο άνθρωπος εμφανίζεται στη φύση μόνος, ανυπόδητος, χωρίς καμία προστασία, έρμεο των καιρικών περιστάσεων, των άλλων θηρίων που θέλουν να τον κάνουν μέρος της τροφικής τους αλυσίδας, αλλά και γενικότερα χωρίς να μπορεί να έρθει σε επικοινωνία με άλλους ανθρώπους. Ο Προμηθέας λοιπόν, βλέποντας αυτή την επιμηθεϊκή πράξη του αδερφού του, δηλαδή μια πράξη που η πράξη προηγείται της σκέψης, επεμβαίνει λοιπόν να διασώσει την κατάσταση. Τι κάνει λοιπόν ο Προμηθέας? Πηγαίνει στα δώματα του Διός και της Αθηνάς και του Ηφαίστου και κλέβει την έντεχνο σοφία από το κοινό εργαστήριο της Αθηνάς και του Ηφαίστου και τη χαρίζει στον άνθρωπο. Η έντεχνο σοφία είναι η δυνατότητα δημιουργίας κατασκευασμάτων, τεχνικών κατασκευασμάτων, κατά μίμηση των φυσικών κατασκευασμάτων. Ο άνθρωπος λοιπόν τότε αποκτά την ικανότητα να μιμείται τα φυσικά όντα, τις φυσικές κατασκευές και να μπορεί να κατασκευάζει τεχνικά αντικείμενα τα οποία τον βοηθούν ως προς την ανάπτυξη της ευζοίας. Μάλιστα, σε αυτήν εδώ την έντεχνο σοφία εντάσσονται και κατασκευές όπως η γλώσσα. Ο άνθρωπος μαθαίνει μέσω της εντέχνου σοφίας να μπορεί να κατασκευάζει λέξεις οι οποίες τον βοηθούν στην επικοινωνία. Προσπαθεί λοιπόν να μπει και στα παλάτια του Διός ώστε να κλέψει την πολιτική τέχνη. Όμως δεν το κατορθώνει αυτό, γιατί εκεί η πολιτική τέχνη φρουρούνταν από τους δύο φρουρούς του Διός, το κράτος και τη βία, και αδυνατεί λοιπόν να αφαιρέσει αυτή την πολύτιμη πολιτική τέχνη. Όμως ο άνθρωπος μπαίνει σε μια διαδικασία αυτοδημιουργίας. Θυμάται, λέει, τη σχέση του που έχει με το Θεό. Η σχέση του ανθρώπου με το Θεό είναι η έντεχνο σοφία, ότι μπορεί πλέον να δημιουργεί και ο ίδιος, όπως και ο Θεός μπορεί να δημιουργεί κατασκευάσματα, όπως τον άνθρωπο ή τα φυσικά όντα, και εν συνεχεία μπορεί να αναπτύσσεται μέσα στον φυσικό κόσμο. Κατασκευάζει πρώτα τη θρησκεία, εξαιτίας της σχέσης του με τον Θεό, όπως μας λέει ο Πρωταγόρας. Ακολουθεί η γλώσσα, ως ένας διάβλος επικοινωνίας του ενός με τον άλλο. Όμως και πάλι η ανθρώπινη συνθήκη ήταν ημιτελής. Οι άνθρωποι, λέει, προσπαθούσαν να έρθουν σε επαφή ο ένας με τον άλλο, αλλά κατά την επαφή αυτή, κατά την πολιτική αυτή επαφή, κατά το πολιτικό αυτό εγχείρημα, οι άνθρωποι αλληλοσκοτώνονταν μεταξύ τους. Δεν μπορούσαν να συνοηθούν, ερχόταν σε σύγκρουση και διευθύροντο, λέει χαρακτηριστικά ο Πρωταγόρας, τον περίφημο πλατωνικό μύθο. Τότε λοιπόν ο Δίας, βλέποντας ότι το ανθρώπινο γένος κινδυνεύει να χαθεί από τη γη, επεμβαίνει καλώντας τον Ερμή στα παλάτια του Διός, δίνοντάς του μία εντολή να μοιράσει την εδώ και τη δίκη, δηλαδή τον αυτοσεβασμό και τον αλληλοσεβασμό μαζί, αλλά και τους γραπτούς ή άγραφους κανόνες δικαίου, αν κάποιος παραβαίνει το σεβασμό και τον αλληλοσεβασμό, ώστε να μπορέσουν να δομηθούν ανθρώπινες κοινωνίες. Στην ερώτηση λοιπόν του Ερμή, να τη μοιράσω σε όλους ή σε συγκεκριμένους, όπως έχω κάνει και με τις άλλες τέχνες, π.χ. με την ιατρική, ο Δίας
απαντά σε όλους τους ανθρώπους. Και όποιος δεν έχει μερίδιο στην εδώ και στη δίκη, να τον σκοτώνουμε ως νόσο της πόλεως. Ο πρώτος λοιπόν θεϊκός νόμος που θέτει ο Δίας για την ανάπτυξη της πολιτικής επιστήμης είναι η συμμετοχή όλων στον αυτοσεβασμό και τον αλληλοσεβασμό, αλλά και η ύπαρξη γραπτών και άγραφων κανόνων δικαίου που απαγορεύουν ή αποτρέπουν από την παράβαση αυτών των ορίων, ώστε να αναπτυχθεί η ανθρώπινη κοινότητα. Έτσι λοιπόν, ο άνθρωπος προβαίνει με λίγη βοήθεια από το Θεό σε μια αυτοδημιουργία, σε μια αυτοθέσμηση της πολιτικής του κοινότητας, και από τότε, από αυτό το σημείο 0 θα λέγαμε, αναπτύσσεται προοδευτικά, αναπτύσσοντας το πολιτισμό με κέντρο την πόλη. Υπό αυτή την οπτική, ο πρώτος προμηθεϊκός άνθρωπος είναι αυτός. Η δεύτερη αναφορά στον προμηθεϊκό άνθρωπο βρίσκεται στο έργο «Προμηθεύς δεσμότης» του Σοφοκλή, όπου εκεί πέρα λοιπόν ο Προμηθέας είναι αυτός ο οποίος δίδει στον άνθρωπο την ανθρώπινη υπόστασή του. Είναι αυτός που του χαρίζει αυτή τη δημιουργική επενέργεια, αυτή τη δημιουργική τεχνική, την έντεχνο σοφία, ώστε να μπορεί να θεσμοθετεί τον πολιτισμό. Και ο άνθρωπος προοδευτικά αναπτύσσεται. Είναι ένας ύμνος αυτό το έργο προς τον άνθρωπο, όπου ο άνθρωπος είναι σχεδόν μια θεϊκή οντότητα. Ικανός για το καλύτερο και ικανός για το χειρότερο. Είναι μια οντότητα που δύναται από την δυσμένεια, από τη δυστυχία ή την κακοδαιμονία του να φτάσει σε συνθήκες ολοκλήρωσης, ευδαιμονίας και πολιτισμικής και πολιτικής αυτάρκειας. Κοντά μας, σε αυτήν εδώ την οριοθέτηση του προμηθεϊκού ανθρώπου σήμερα, εγώ έδωσα τα πρώτα στοιχεία του ορισμού αυτού του ανθρώπου. Έχουμε τον Μιχάλη Θεοδοσιάδη, φίλο της εκπομπής και δικό μου και μεταδιδακτορικό ερευνητή στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, αλλά και λέκτορα στο University of Kurdistan, το Πανεπιστήμιο του Κουρδιστάν, ο οποίος θα μας μιλήσει για την έννοια του προμηθεϊκού ανθρώπου. Πριν δώσω το λόγο στον Μιχάλη για να συνεχίσει αυτό εδώ το εγχείρημα, να πω ότι εκδόθηκε εν είδη προμηθεϊκής συνεισφοράς στην φιλοσοφία και στο ανθρώπινο γένος το περιοδικό Φιλοσοφήν. Ένα από τα καλύτερα, για να μην πούμε το καλύτερο περιοδικό φιλοσοφίας στην ελληνική επικράτεια, με αφιέρωμα στη γαλλική φιλοσοφία και την αξία της σήμερα, όπου σημαντικά άρθρα έγκριτων ακαδημαϊκών συνεργατών διαπραγματεύονται το θέμα της γαλλικής φιλοσοφίας. Όχι σε σχέση μόνο με τη Γαλλία, να μην μπερδευόμαστε, ή με τη γαλλική σκέψη, αλλά και με την Ελλάδα, σε σχέση με το σήμερα, σε σχέση με την ιδιότυπη σχέση κλασικού και νεωτερικότητας. Υπάρχουν και άρθρα για τον Ροβεσπιέρο, για τον Ρουσό, άρθρα για τον Τεριντά, τον Φουκό, τον Τελές, όλους δηλαδή τους σημαντικούς εκπροσώπους της γαλλικής φιλοσοφίας, και πώς αυτοί οι φιλόσοφοι διαπλέκονται με τη σημερινή συνθήκη, η οποία διάγει μια κρίση. Και να πούμε, Μιχάλη, ότι είναι ιδιαίτερα σημαντική συγκυρία, δεν το γνωρίζαμε αυτό πριν προκηρύξουμε την πρόσκληση για το περιοδικό Φιλοσοφήν, όπου η Γαλλία διέρχεται μια κρίση σήμερα. Και εμείς έχουμε εδώ ένα τεύχος που προσπαθεί να απαντήσει σε αυτή την κρίση της Γαλλίας μέσω της γαλλικής φιλοσοφίας. Καλώς ήρθες και πάλι στην εκπομπή. Μεγάλη χαρά που θα έχουμε αυτή την πολύ ωραία συζήτηση. Ευχαριστώ και πάλι για την πρόσκληση. Να ξεκινήσω λοιπόν με μια σύντομη αναφορά στον Προμηθέα. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να πω ότι η έννοια του Προμηθέα και του προμηθεϊκού ανθρώπου αναλύεται διεξοδικά στην πρώτη μου μονογραφία, που αυτή τη στιγμή είναι υπό επεξεργασία και υποσυζήτηση για έκδοση, και θα ακολουθήσουν και άλλες μονογραφίες και άρθρα και αναλύσεις πάνω στον Προμηθέα. Η μονογραφία μου καταπιάνεται με την αρχαία ελληνική δημοκρατία και με τα κινήματα στην Αμερική, κυρίως από την Αμερικανική Επανάσταση και έπειτα. Αναφέρομαι επίσης στο κίνημα του λεγόμενου λαϊκισμού, populism, να μην συγχαίουμε το λαϊκισμό όπως εκφραζόταν στην Αμερική τον 19ο αιώνα με τον λαϊκισμό όπως τον καταλαβαίνουμε εμείς. Δεν έχουν καμία σχέση αυτά τα δύο. Μιλάμε για άλλου είδους ρεύματα, για άλλου είδους άσκηση της πολιτικής. Και σε εκείνο το ρεύμα, όπως και στην αρχαία Αθηναϊκή Δημοκρατία,
παρατηρούμε την δραίωση αυτού που λέμε προμηθεϊκός άνθρωπος. Ο προμηθεϊκός άνθρωπος, όπως αναλύεται από τον Προμηθέα Δεσμότη, είναι αυτός ο οποίος έχει τη γνώση, όπως ακριβώς ο Προμηθέας μεταδίδει τη φωτιά των θεών στους ανθρώπους, έτσι ακριβώς και ο προμηθεϊκός άνθρωπος σήμερα έχει τη φωτιά της γνώσης, η οποία όμως γνώση δεν είναι άλλη παρά η πολιτική γνώση. Και αυτό είναι υψής της σημασίας, διότι ο ίδιος ο Πρωταγόρας αναφέρει ότι η φωτιά της γνώσης και της επιστήμης δεν αρκεί για να σώσει τον άνθρωπο από τα δεινά του. Δεν συντηρεί τις πόλεις, παρά μόνο η πολιτική αρετή είναι αυτή που συντηρεί τις πόλεις. Είναι αυτό που οδηγεί, με άλλα λόγια, στην ευδαιμονία, ή όπως το λέγανε οι Αμερικανοί πατέρες, public happiness. Προμηθεϊκός άνθρωπος είναι λοιπόν ο δημοκρατικός άνθρωπος, αυτός που είναι ιδιοκτήτης του πολιτικού συστήματος, και δεν συναντάμε μόνο στην αρχαία Αθήνα τέτοιου είδους πολιτεύματα. Μπορούμε να πάμε και σε άλλες ιστορικές περιόδους, μπορούμε να αναζητήσουμε προμηθεϊκούς ανθρώπους ακόμα και στα μέσα χρόνια, στο παρεξηγημένο Βυζάντιο για παράδειγμα. Μπορούμε να αναζητήσουμε προμηθεϊκό ανθρωπότυπο ακόμα και σε εκφάνσεις της ελληνιστικής περίοδου ή ακόμα και στην Ελληνική Επανάσταση και σε διάφορες πτυχές της δυτικής και μη φιλοσοφίας και πολιτισμικής εδραίωσης μπορούμε να δούμε ανάλογα παραδείγματα. Εγώ αυτό που θα ήθελα να σταθώ αρχικά είναι ότι ο προμηθεϊκός άνθρωπος, ο προμηθεϊκός πολιτισμός, για να το θέσω διαφορετικά, δεν είναι αυτός παρά ο πολιτισμός που επιτρέπει με τον έναν ή τον άλλο τρόπο, μέσω της αντιπροσώπευσης ή μέσω της άμεσης συμμετοχής στην πολιτική, να μπορεί ο άνθρωπος να καθίσταται ιδιοκτήτης του πολιτικού συστήματος και να μην είναι απλά ραγιάς. Από την αραβική ραγιά, που σημαίνει υπόδουλος. Υπόδουλος ενός καθεστώτος το οποίο δεν μπορεί να ελέγξει, το οποίο είναι απόλυτο με την ασιατική έννοια του όρου. Τέτοια καθεστώτα είναι, για παράδειγμα, αυτό που μπορεί να δει κανείς στην περίπτωση του Χαμουραμπί ή σε διάφορες ασιατικές μοναρχίες. Η περίπτωση του Διοκλητιανού έχει κάποια κοινά στοιχεία επίσης. Διαφέρει, αρχίζει να αλλάζει το ρωμαϊκό παράδειγμα από τον Κωνσταντίνο και μετά. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, ίσως την κάνουμε σε άλλη εκπομπή. Εδώ, εγώ αυτό που τονίζω είναι ότι ο προμηθεϊκός άνθρωπος έχει υπό την ιδιοκτησία του το πολιτικό σύστημα, δεν έχει μόνο τη γνώση με το μέρος του, είναι και η γνώση μαζί του, αλλά είναι και η πολιτική γνώση αυτό που τον ξεχωρίζει από τον μη ελεύθερο άνθρωπο. Επίσης, στην αρχαία εκδοχή του μύθου βλέπουμε ότι ο Προμηθέας είναι στο σύμβολο της αντίστασης στην ισχύ του Δία. Στην Ευρώπη το 18ο αιώνα έχουμε μια παρόμοια απεικόνιση του Προμηθέα, κυρίως ό,τι έχει να κάνει με το ποίημα του Byron, ο οποίος κατά κάποιο τρόπο σκιαγραφεί έναν Προμηθέα, ο οποίος είναι φυλακισμένος και τιμωρημένος από τους απόλυτες μονάρχες της εποχής εκείνης που δέσποζαν στη Δυτική Ευρώπη. Και εδώ πρέπει να είμαστε λίγο ξεκάθαροι σε κάποια πράγματα, διότι στη Δυτική Ευρώπη αυτό που συναντά κανείς είναι το πέρασμα από τη φεουδαρχία σε ένα καθεστώς πρώτο προμηθεϊκό, διότι περιέχει μόνο τα βασικά στοιχεία από αυτό που λέμε προμηθεϊκός άνθρωπος, πρώτο ανθρωποκεντρικό το ονόμαζα παλαιότερα. Οπότε λοιπόν εδώ ο Byron σκιαγραφεί αυτόν τον άνθρωπο, ο οποίος τιμωρείται από τους απόλυτους μονάρχες, όπως ακριβώς ο Προμηθέας τιμωρήθηκε από τον Δία. Βέβαια εδώ υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Ο Δίας είναι θεός ο οποίος δεν είναι απόλυτος, όπως είναι ο θεός των χριστιανών, ο οποίος είναι το απόλυτο καλό, έτσι. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο πολλές φορές στη δυτική βιβλιογραφία παρατηρούμε τον Προμηθέα να ταυτίζεται με τον διάβολο, ο οποίος κάνει μια εξέγερση εναντίον του Θεού, ο οποίος Θεός στη δική του κατανόηση εμποδίζει τη γνώση από τους ανθρώπους. Εμποδίζει τους ανθρώπους να γίνουν γνώστες του καλού και του κακού και της αρετής. Η διαφορά εδώ είναι ότι ο Αισχύλος και οι αρχαίοι που μιλούν για τον Προμηθέα αναφέρονται όχι σε έναν Δία ο οποίος είναι απόλυτος τύραννος ή απόλυτος καλός,
αλλά σε έναν Δία ο οποίος ναι μεν τιμωρεί έναν άνθρωπο που προσπάθησε να σώσει την ανθρωπότητα, τιμωρεί έναν Τιτάνα μάλλον ο οποίος προσπάθησε να σώσει την υπόλοιπη ανθρωπότητα, αλλά την ίδια στιγμή οι θεοί στον αρχαίο κόσμο συγκρούονται μεταξύ τους και αυτό το βλέπουμε πολύ εύστοχα ακόμα και στον Όμηρο. Η Ιλιάδα, για παράδειγμα, δεν είναι τίποτα περισσότερο παρά ένας πόλεμος όχι μόνο μεταξύ ανθρώπων, αλλά και μεταξύ θεών. Άρα λοιπόν η σύγκριση που κάνουν οι σύγχρονοι του 18ου αιώνα ιστοριογράφοι και ποιητές και αναλυτές του Προμηθέα με τον Αισχύλο είναι με τον Προμηθέα της αρχαίας Αθήνας είναι απλώς μία απεικόνηση αυτού του ανθρωπότυπου, αλλά σε διαφορετικές εκδοχές του χριστιανισμού δεν μπορούμε να υποθέσουμε ότι ο Προμηθέας είναι ο διάβολος που απλά εξεγείρεται ενάντια στην καταπιεστική εξουσία του μονάρχη, που στη Δυτική Ευρώπη ήταν και η εξουσία της Εκκλησίας ταυτόχρονα. Γι' αυτό ταυτίστηκαν αυτά τα δύο. Αντίθετα, στο χριστιανισμό μπορούμε να δούμε προμηθεϊκές εκδοχές, ακριβώς για το λόγο του ότι δεν σκοτώνουμε αυτόν που δεν είναι κάτοχος της αρετής, αλλά προσπαθούμε να τον συγχωρέσουμε και να τον μετατρέψουμε σε έναν καλό πολίτη, σε έναν καλό άνθρωπο, διότι αυτή είναι η ουσία του προμηθεϊκού ανθρώπου. Η αναγνώριση ότι κάθε άνθρωπος έχει στην κατοχή του τη δυνατότητα ώστε να ξεπεράσει τη δεινότητά του, να βγει από την σκοτεινή του τάση να καταστρέφει μανιωδώς με στόχο να ικανοποιήσει τα εγωιστικά του κίνητρα και να γίνει κομμάτι της υπόλοιπης ανθρωπότητας. Εδώ λοιπόν πάμε ανάποδα τώρα. Η ελευθερία εδώ δεν κατανοείται από τον άνθρωπο στο σύνολο, αλλά από το σύνολο στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος θυσιάζει ένα κομμάτι του εγώ του για το σύνολο, γιατί μόνο μέσα στο ίδιο το σύνολο μπορεί να αισθανθεί ελεύθερος. Και την ίδια στιγμή θα πρέπει να δούμε και την εκδοχή του Πρωταγόρα, ο οποίος μας λέει ότι ο Δίας δεν είναι ο απόλυτος κακός στην ιστορία, όπως μας λένε οι άλλες εκδοχές του. Για τον Πρωταγόρα, ο Δίας απλά δίνει στον άνθρωπο την πολιτική τέχνη, την οποία δεν μπόρεσε ο Προμηθέας να δώσει, γιατί δεν μπόρεσε να κλέψει τη φωτιά που είχε στην κατοχή του ο Δίας. Και αντί γι' αυτό έδωσε μια άλλη φωτιά στους ανθρώπους, που ήταν η φωτιά της επιστήμης, η οποία για τον Πρωταγόρα δεν συντηρεί τις πόλεις, δεν οδηγεί σε αυτό που λέμε ένομος βίος. Έτσι. Μόνο η πολιτική τέχνη μπορεί να πετύχει κάτι τέτοιο. Άρα λοιπόν στην εκδοχή του Πρωταγόρα ο Δίας δεν είναι το απόλυτο κακό. Είναι στην ουσία αυτός που εκπληρώνει την επιθυμία του Προμηθέα. Γι' αυτό εδώ πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι και να μην ταυτίζουμε τη δυτικοευρωπαϊκή ταύτιση του Προμηθέα με το διάβολο, διότι στην αρχαία ελληνική εκδοχή του υπάρχει και ο Θεός Προμηθέας, δηλαδή ο Θεός που ταυτίζεται με τα σχέδια του Προμηθέα. Τώρα, για να έρθουμε λίγο στο σήμερα. Προμηθεϊκός ναι. Πριν σήμερα να κάνουμε μια επισκόπηση σε αυτά τα πολύ ωραία που μας λες, να πούμε πρώτον ότι, όπως πολύ σωστά μας λες, ο Δίας δίνει την πολιτική τέχνη στους ανθρώπους. Δηλαδή ότι η δόση και η δίκη είναι η πολιτική τέχνη. Γιατί υπάρχουν και ερευνητές που λένε ότι αυτό δεν είναι η πολιτική τέχνη. Είναι, ας πούμε, ένα μέρος της πολιτικής τέχνης. Το να είναι κάποιος πολιτικός, θα έλεγε ο Πλάτωνας, χρειάζεται και άλλη γνώση. Γνώση της φύσης των όντων, γνώση του τελικού σκοπού των όντων, όπως θα μας πει ο Αριστοτέλης. Γενικότερα μια ανώτερου είδους γνώση, μια υπέρτατη αρχιτεκτονική, όπως την ονομάζει ο Αριστοτέλης, που δεν εμπεριέχεται στην εδώ και στη δίκη. Άρα, να δούμε εδώ ότι υπάρχει διαφοροποίηση ανάμεσα σε Πλάτωνα, Αριστοτέλη και Πρωταγόρα, στο μύθο του Πρωταγόρα. Δεύτερον, ο Πρωταγόρας, όπως πολύ σωστά μας λες, δεν θα μπορούσε να είναι, όπως μας λες, ένας διάβολος, γιατί πολύ απλά ο Έλληνας πολίτης, και ειδικά ο πολίτης της Δημοκρατικής Αθήνας, έπρεπε να αμφισβητήσει το κράτος. Έπρεπε να αμφισβητήσει την κυρίαρχη εξουσία. Και αυτό είναι το μετέχει κρίσεως και αρχής. Πώς θα μπορούσε ένας πολίτης να κάνει αυτοκριτική, αλλά και να κρίνει την πολιτεία, να ασκήσει δηλαδή κριτική στην πολιτεία, να ασκήσει έλεγχο λόγων διδώνε, όπως τα έλεγαν οι αρχαίοι, αν δεν ασκούσε κριτική? Άρα ο Προμηθέας σαφώς και δεν είναι ένας διάβολος, αν είναι ένας ενεργός πολίτης, ο οποίος ασκεί κριτική και δέχεται ίσως μια αυταρχική τιμωρία για αυτήν εδώ την κριτική. Το τρίτο που θέλω να τονίσω, όπως πολύ σωστά μας είπες, είναι ότι ο Προμηθέας εκφράζει μια
βελτιωτική πρόνοια για το ανθρώπινο γένος. Συνεπώς, αυτός που είναι πολιτικός ή αυτός που είναι πολίτης πρέπει να ενδιαφέρεται για τον άλλο. Αυτό που λέμε εδώς, που είναι το ένα μέρος της πολιτικής αρετής, είναι το ότι πρέπει να νοιαζόμαστε να έχουμε μια επιμέλεια για τους άλλους. Που στη σημερινή πολιτική δεν υπάρχει. Άρα ο Πρωταγόρας ασκούσε μια επιμέλεια ανθρώπων. Νοιαζόταν για τον άνθρωπο. Ήθελε την τελειοποίηση του ανθρώπου. Ήθελε την ευδαιμονία του ανθρώπου. Και δεν ήταν ένας απλά διαχειριστής πραγμάτων όπως τον ήθελε ο Δίας. Άρα, η σύγχρονη πολιτική, οι οποίοι είναι δέσμοι των παγκοσμίων συμφερόντων, είναι καλό να γίνουν προμηθεϊκοί άνθρωποι, με την έννοια ότι να επιθυμούν να βελτιώσουν και το πολιτικό σώμα που έχουν υπό την εποπτεία τους. Και όχι απλά να αποτελούν εκτελεστικά όργανα της νέας τάξης πραγμάτων, όπως λέγεται. Επίσης, να αναφερθούμε πάλι ότι, όπως πολύ σωστά μας είπες, αναφερόμαστε κυρίως στον πρωτονικό διάλογο Πρωταγόρα, στην τραγωδία του Εσχύλου Προμηθεύς Δεσμότης και στο άσμα του Σοφοκλή στην Αντιγόνη. Σε αυτά τα τρία κομμάτια αναφερόμαστε στον προμηθεϊκό άνθρωπο, και ο ίδιος ο Εσχύλος, για κάποιους που δεν το γνωρίζουν, κινδύνευσε με τη θανατική καταδίκη από αυτή την τραγωδία Προμηθεύς Δεσμότης, γιατί αποκάλυπτε μυστικά των Λευσινίων μυστηρίων. Άρα και ο ίδιος ο Σοφοκλής ήταν ένας προμηθεϊκός άνθρωπος που κινδύνευσε από μια τάξη πραγμάτων εκείνη την εποχή με αυτήν εδώ την τραγωδία. Ερχόμαστε λοιπόν τώρα, Μιχάλη, συγγνώμη για την παρέκβαση, απλά ήθελα να κάνω κάποιες τοποθετήσεις στο σήμερα και πώς αυτά τα χαρακτηριστικά του προμηθεϊκού ανθρώπου απαντώνται στη σημερινή συνθήκη. Πριν απαντήσω σε αυτό, θα πρέπει να τοποθετηθώ στις δικές σου τοποθετήσεις αρχικά. Λοιπόν, είπες κάτι πολύ σημαντικό. Ο Προμηθέας νοιάζεται για τον άνθρωπο. Άρα λοιπόν ο Προμηθέας πού εστιάζει την προσοχή του? Στην πρόνοια. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τον ρόλο της κοινωνικής και πολιτικής πρόνοιας προς τους ανθρώπους, διότι χωρίς αυτό δεν υπάρχει πόλης, έτσι, δεν υπάρχει τίποτα. Και ο ελληνικός πολιτισμός θεμελιώνεται πάνω στην έννοια της πρόνοιας. Δεύτερον, διαφοροποίηση του Προμηθέα, διάφορες εκδοχές. Κάποιοι μας λένε ότι η πολιτική γνώση που δίνει ο Προμηθέας δεν είναι απόλυτη, γιατί πρέπει να υπάρχουν ταυτόχρονα και κάποιες άλλες γνώσεις, ώστε να ασκηθεί η πολιτική γνώση σωστά. Εδώ έχουμε να κάνουμε με συζητήσεις περί πολιτευμάτων. Άλλος θα σου πει ότι η δημοκρατία πρέπει να είναι απόλυτη, πρέπει ο άνθρωπος αποκλειστικά και μόνο, ακόμα και αυτός που είναι αστοιχείωτος, να συμμετέχει στην πόλη, να είναι κομμάτι των κοινών, να ψηφίζει, να διενεργεί δημοψηφίσματα, όπως ήταν στην αρχαία αθηναϊκή εκδοχή της δημοκρατίας. Άλλος θα σου πει ότι αυτό μπορεί να γίνει καλύτερα μόνο μέσω, ότι η δημοκρατία τέλος πάντων, η προμηθεϊκή πολιτική μπορεί να ασκηθεί καλύτερα μέσω της αντιπροσώπευσης. Δηλαδή, έχει ένα λέγειν ο μέσος άνθρωπος, αλλά κάποια πράγματα τα ξέρει καλύτερα αυτός που κατέχει την εξουσία. Και αυτός θα πρέπει να νομοθετεί. Παρ' όλα αυτά όμως, τον α και τον β λόγο έχει, τον α και ω λόγο έχει ο άνθρωπος. Εδώ καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ιδιοκτήτης του συστήματος, το οποίο αποκαλούμε αντιπροσωπευτικό, μπορεί να είναι και μια αντιπροσωπευτική μοναρχία, έτσι, είναι ο άνθρωπος. Οπότε είτε μιλήσουμε για την εκδοχή του Πλάτωνα, είτε μιλήσουμε για την εκδοχή του Αριστοτέλη, πάλι καταλήγουμε στην ίδια αντίληψη, ότι όλοι αυτοί οι φιλόσοφοι μιλούν για τον προμηθεϊκό άνθρωπο. Είτε πάλι μιλήσουμε για την χριστιανική εκδοχή του ανθρώπου, δεν μιλάω φυσικά για την αυγουστίνια εκδοχή, όπου ο άνθρωπος απέχει από τα κοινά, γιατί ο επίγειος κόσμος θεωρείται έκπτωτος, έτσι, έχουμε έναν μανιχαϊσμό εδώ στον Αυγουστίνο. Αλλά αν πάμε στη δική μας εκδοχή, που έχουμε την αρχή της συναλληλίας, τον Δήμο των Πιστών, εδώ λοιπόν συναντάμε μια προμηθεϊκή εκδοχή του χριστιανισμού, διότι αυτός ο χριστιανισμός αναδύθηκε μέσα από τον ελληνικό κόσμο, ο οποίος είχε βάσεις προμηθεϊκές, σε σύγκριση με αυτό που είδαμε να αναδύεται
στην Ευρώπη κατά την περίοδο της Αγίας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, όπου εκεί η κατάσταση είναι διαφορετική, όλα είναι από τα πάνω προς τα κάτω. Εκεί έχουμε να κάνουμε με τη λογική του σκόλαρ, ότι ο Θεός θα έρθει σε σένα μέσω της διδαχής και μέσω της νουθεσίας. Πάντα από κάποια ανώτατη αρχή. Αντίθετα, στη δική μας αντίληψη, ο Θεός είναι δημιούργημα της δικής μας εμπειρίας πρώτα απ' όλα. Βγαίνει από μέσα μας η ανάγκη να πιστέψουμε στο Θεό και να έρθουμε κοντά Του, όπως μας τον λένε οι Γραφές. Οι Γραφές δηλαδή, και όλο το δόγμα του χριστιανισμού, της ελληνικής του εκδοχής, δεν αναφέρω τον όρο Ορθόδοξη γιατί δεν θέλω να μπλέξω μέσα τα ρωσικά και τα σλαβικά στοιχεία, στη δική μας εκδοχή ο Θεός είναι η εμπειρία και η ανάγκη να βιώσουμε κάτι ανώτερο, κάτι που διαπερνά τον υλικό κόσμο. Και τώρα ερχόμαστε στο σήμερα. Τι αξία έχουν όλα αυτά για το σύγχρονο κόσμο? Τι αξία έχει να μιλάμε για τον άνθρωπο ως προμηθεϊκή οντότητα τη στιγμή που έχουμε κρίσεις τη μία μετά την άλλη, έτσι? Πρώτα απ' όλα, θα πρέπει να γνωρίζουμε το εξής, ότι ναι μεν ο Προμηθέας είναι πυρός βρωτήρ-δοτήρ, όπως λέει ο Αισχύλος, και ότι μέλημά του είναι κοινών ωφέλιμα θνητήσιν, να ωφελεί όλους τους ανθρώπους. Η πρόνοια, όπως είπαμε επίσης, πρόνοια η οποία δεν πρέπει να ταυτίζεται αποκλειστικά και μόνο με το κράτος πρόνοιας. Έτσι, δεν πρέπει να μιλάμε με την έννοια της πολιτιοκρατίας, όπως αυτή εκφράζεται μέσα από το δυτικό φιλελευθερισμό. Είναι και το κράτος πρόνοιας, αλλά όχι μόνο αυτό. Εδώ έχουμε διαφοροποιήσεις. Μοιάζεται λοιπόν ο Προμηθέας για τον άνθρωπο, πιστεύει στον άνθρωπο, είναι ανθρωποκεντρικός, έτσι, αλλά την ίδια στιγμή μας λέει ότι η τιμωρία του Προμηθέα οφείλεται σε ένα πολύ χαρακτηριστικό στοιχείο του ίδιου, αλλά και της γνώσης που πήγε να μοιράσει τους ανθρώπους. Αυτή η γνώση είναι θνάτους άγαμ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η γνώση αυτή είναι καλή μόνο για τους θεούς. Είναι επικίνδυνη για τους ανθρώπους. Αυτό μπορεί κάποιος να το πάρει και να γράψει ένα βιβλίο υπέρ της απολυταρχίας. Έτσι, να σου πει, εφόσον είναι επικίνδυνη η πολιτική τέχνη, τι τη χρησιμοποιούμε? Τη χρησιμοποιούμε, απαντά εδώ ο Πρωταγόρας, γιατί δεν γίνεται αλλιώς. Άρα, λέει ο Καστοριάδης, διαφωνώ μαζί του σε πολλά, αλλά δεν έχει σημασία, ότι η δημοκρατία, λέω εγώ, συμπληρώνω, τα προμηθεϊκά πολιτεύματα είναι τραγικά πολιτεύματα, όπως και η δημοκρατία είναι τραγικό πολίτευμα, μας λέει ο Καστοριάδης, αλλά τραγικά πολιτεύματα με την έννοια ότι οι άνθρωποι όταν τα εξασκούν θα πρέπει να γνωρίζουν ότι η γνώση που χρησιμοποιούν εκείνη τη στιγμή είναι επικίνδυνη και μπορεί να στραφεί ενάντια σε άλλους ανθρώπους. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι θα πρέπει η δημοκρατία να εξασκείται με όρια. Θα πρέπει πάντα να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν όρια στο τι πρέπει να κάνουμε και ότι δεν πρέπει να κάνουμε. Γιατί εάν πιστέψουμε ότι είμαστε μικροί θεοί, τότε μπορεί ανά πάσα στιγμή να επιβάλλουμε νόμους άδικους. Γιατί δεν έχουμε γνώση ότι την ίδια στιγμή αυτό που πάμε να κάνουμε υπάρχει και μια πιθανότητα να μην είναι σωστό. Άρα η άσκηση της πολιτικής τέχνης μπορεί να είναι επικίνδυνη. Αυτό λοιπόν ήταν που δεν άρεσε στον Δία και αποφάσισε να αλυσοδέσει τον Προμηθέα. Διότι χάρισε στους ανθρώπους μια γνώση, η οποία ναι μεν είναι χρήσιμη για να επιβιώσουν, αλλά ταυτόχρονα και επικίνδυνη. Άρα λοιπόν απαιτούνται σαφή όρια στη δημοκρατία και σε κάθε πολίτευμα που ο άνθρωπος, ο μέσος άνθρωπος, ο απλός λαϊκός άνθρωπος έχει ένα λέγειν, χρειάζονται όρια. Γιατί ο άνθρωπος αυτός πρέπει να ξέρει ότι μπορεί να κάνει πολλά, αλλά δεν πρέπει να τα κάνει όλα. Αν τα κάνει όλα, τότε μπορεί να πάσα στιγμή να οδηγηθεί σε αυτό που ονομάζουμε ύβρις. Δηλαδή να διαπράξει τερατουργήματα. Ο σύγχρονος κόσμος νομίζω ότι βρίσκεται σε απόσταση από αυτό που λέμε αυτογνωσία. Η ικανότητα του να γνωρίζουμε ότι δεν πρέπει να τα πράξουμε όλα. Και την ίδια στιγμή δεν είναι ούτε καν μέτοχος του πολιτικού συστήματος. Είναι πρώτο προμηθεϊκός. Έχει μόνο άρα λοιπόν, ναι. Ο Προμηθέας Συνέχισε. μπορούμε να πούμε ότι συμφωνεί και λίγο με τον Πλάτωνα, σύμφωνα με αυτά που μας λες, Μιχάλη, στο περίφημο το ταυτού πράγματι και μη πολυπραγμονή.
Δηλαδή, το ταυτού πράτησμα είναι να μην υπερβαίνει τα καθορισμένα όρια και για τον εαυτό σου αλλά και για το πολίτευμα και να προσπαθήσει να κάνει πράγματα τα οποία δεν αρμόζουν στη συγκεκριμένη περίσταση. Άρα, ο προμηθεϊκός άνθρωπος είναι και ένας άνθρωπος του μέτρου, της αρμονίας και της σοφροσύνης, με την έννοια του ότι δεν πρέπει οι τάξεις της ψυχής να στασιάζουν η μία εναντίον της άλλης, ούτε οι τάξεις της πόλης να βρίσκονται σε στασιαστική σχέση η μία με την άλλη. Πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε με περισσότερο προμηθεϊκό άνθρωπο και περισσότερη στροφή στο σήμερα. Καλησπέρα και πάλι. Βρισκόμαστε στην εκπομπή Φιλοσοφική Διάλογη και σήμερα έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Έχουμε το θέμα του προμηθεϊκού ανθρώπου. Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος, ο προμηθεϊκός άνθρωπος, πώς μπορεί αυτός ο άνθρωπος, θα χρησιμοποιήσω μια μακιαβελική έκφραση, αλλά με την καλή έννοια, να γίνει ιδρυτής, δηλαδή να μπορεί να δημιουργήσει νέους τρόπους και θεσμούς, όπως λέει ο Μακιαβέλη, οι οποίοι να μείνουν στην ιστορία, με την έννοια ότι βελτιώνουν όμως τους άλλους που έχει υπό την εποπτεία του, και πώς αυτός ο άνθρωπος, ο προμηθεϊκός άνθρωπος, μπορεί να βελτιώνει και τους γύρω του, αλλά και τον εαυτό του, μετέχοντας κρίσεως και αρχής. Άρα, ο προμηθεϊκός άνθρωπος είναι σίγουρα πολίτης. Πολίτης με την αυστηρή έννοια του όρου, πολίτης ο οποίος μπορεί να συμμετέχει και να αλλάζει τη μοίρα του και όχι απλά να αποτελεί έναν υπήκο με τη χομπζιανή ορολογία του όρου, όπου απλά δέχεται τις θεσμίσεις του κυρίαρχου αντιπροσώπου. Κοντά μας έχουμε τον Μιχάλη Θεοδοσιάδη, μεταδιδακτορικό ερευνητή του Πανεπιστημίου Αθηνών και λέκτορα του Πανεπιστημίου του Κουρδιστάν, ο οποίος έχει συμμετέχει και με μια πολύ ωραία κριτική, με ένα πολύ ωραίο κείμενο πάνω στη Σιμών Βέιλ, στο περιοδικό Φιλοσοφήν, το οποίο εκδόθηκε με αφιέρωμα στην γαλλική φιλοσοφία. Ένας πολύ σημαντικός τόμος που συμπυκνώνει όλους τους εκπροσώπους της γαλλικής φιλοσοφίας. Υπάρχουν μέσα και ελληνικοί εκπρόσωποι, όπως ο Καστοριάδης. Θα είμαστε συνέχεια στις επάρξεις με το περιοδικό Φιλοσοφήν και θα προσπαθούμε να φέρουμε στο κοινό απόψεις ακαδημαϊκών ερευνητών πάνω σε θέματα που απασχολούν την καθημερινότητα και γενικότερα το πλατωνικό ερώτημα ή σοκρατικό, πώς βιωτέων, με ποιο τρόπο πρέπει να ζει κανείς. Το επόμενο τεύχος λοιπόν του περιοδικού Φιλοσοφήν θα είναι αφιερωμένο στην ευτυχία. Τι είναι η ευτυχία λοιπόν και πώς αυτή ορίζεται στην κλασική της υπόσταση και στην νεωτερική ή μετανεωτερική της εκδοχή. Μιχάλη, αναφερόμασταν λοιπόν στον προμηθεϊκό άνθρωπο, αναφερόμασταν στον πλατωνικό διάλογο πρώτα αγόρα, αναφερόμασταν στο περίφημο έργο του Εσχύλου Προμηθεύς Δεσμότης, αλλά και στο στάσιμο της Αντιχώρησης όπου εκεί περιγράφονται τα αποτελέσματα της προμηθεϊκής συμβολής. Πώς δηλαδή αναπτύχθηκε ο άνθρωπος μετά την παρέμβαση του Προμηθέα. Να πούμε λίγο, επειδή εγώ διακρίνομαι και για έναν πλατωνισμό, ότι ο Πρωταγόρας πέφτει στην παγία του Σωκράτη. Γιατί του λέει στην αρχή του διαλόγου ότι οι Αθηναίοι, λέει, στις δημόσιες συνελεύσεις συμμετέχουν όλοι. Ενώ στις συνελεύσεις των ειδικών δεν συμμετέχουν. Πήγε όταν συνεδριάζουν, λέει, για τα ναυπηγεία, συμμετέχουν μόνο οι γνώστες ναυπηγικής τέχνης. Όταν συνεδριάζουν για τα τείχη, συμμετέχουν μόνο οι αρχιτέκτονες. Αν κάποιος, λέει, πάει να συμμετάσχει εκεί, τον βγάζουν έξω οι ραβδούχοι, της βίας τον διώχνουν. Όταν όμως, λέει, μιλάνε για την πολιτική, συμμετέχουν όλοι. Και λέει το μύθο ο Πρωταγόρας, ο μύθος έρχεται ως απάντηση σε αυτήν εδώ την κριτική του Σωκράτη, λέγοντας ότι κοίταξε, συμμετέχουν όλοι γιατί όλοι μετέχουν εδούς και δίκης. Και όλοι είναι δεσμοί και φιλία συναγωγή, όπως λέει στο περίφημο Απόστολο. Όλοι δηλαδή μετέχουν στο πολιτικό, στην πολιτική. Όμως ο Σωκράτης μετά, σοφιστικό το τρόπο, θα έλεγα εγώ, του λέει: μα άμα έχουν όλη την πολιτική τέχνη, εσύ τι είναι αυτή η ανδρός αρετή που διδάσκεις? Αν όλοι την έχουν, εσύ τι μας διδάσκεις στην Αθήνα? Τι ήρθες να διδάξεις? Εκεί λοιπόν ο Πρωταγόρας πέφτει σε ένα διαλεκτικό άτοπο, όπως τα λέγαμε στην πλατωνική διάλεκτο, όπου πραγματικά λέει ότι διδάσκει κάτι άλλο από την ευδοκετική. Βέβαια, αποδεικνύεται ότι αυτό που διδάσκει δεν είναι η πολιτική τέχνη με πλατωνικούς ή αριστοτελικούς όρους, αλλά μια προσαρμογή. Ο Πρωταγόρας μας λέει ότι εγώ αυτό που διδάσκω είναι την προσαρμογή στους θεσμούς. Είτε μιλάμε για μοναρχικούς θεσμούς, εγώ μπορεί να είμαι χρήσιμος, αυτό που διδάσκω, ένα πολίτη που προσαρμόζεται και μπορεί να ασκήσει
επιρροή σε μοναρχικά πολιτεύματα, το ίδιο κάνω και σε έναν πολίτη που ασκεί επιρροή σε δημοκρατικά πολιτεύματα. Άρα, σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα, πώς μπορεί ένας πολίτης να ασκήσει επιρροή? Μέσω της ρητορικής τέχνης στις συνελεύσεις, πείθοντας τους άλλους, αλλά και μέσω πολύ καλής προσαρμογής και γνώσης των θεσμών. Αν κάποιος δημοκρατικός πολίτης γνωρίζει ακριβώς τους θεσμούς, γνωρίζει ακριβώς τους νόμους και ξέρει να κινείται στα παραθυράκια και στο ενδιάμεσο των θεσμών και των νόμων, ίσως μπορεί να επηρεάσει πρόσωπα και καταστάσεις. Γι' αυτό το λόγο, αυτό που διδάσκει ο Πρωταγόρας δεν είναι τόσο η αναπαραγωγή των δημοκρατικών ιδεωδών ή μοναρχικών ιδεωδών, αλλά μια πρωτεϊκή, όχι προμηθεϊκή, προσαρμογή στις περιστάσεις. Άρα ο ίδιος ο Πρωταγόρας, χρησιμοποιώντας τον Προμηθέα, φέρει στο προσκήνιο και τον Πρωτέα, που προσαρμόζεται στις περιστάσεις. Γι' αυτό και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτός ο διάλογος, γιατί πραγματικά απαντάει σε όλες τις εκφάνσεις του πολιτικού, στο ποια είναι η πραγματική πολιτική τέχνη και όλες τις εκφάνσεις της. Πάμε λοιπόν, Μιχάλη, λίγο στο σήμερα, να δούμε τελικά οι σύγχρονοι άνθρωποι, ο σύγχρονος προμηθεϊκός άνθρωπος, είναι προμηθεϊκός ή είναι πρωτεϊκός εν τέλει? Πάμε λοιπόν στο σήμερα, που ήταν να το συζητήσουμε πριν, αλλά τελικά εξαντλήσαμε τη συζήτηση σε όρους και αναλύσεις ενιών. Καλά κάναμε, δεν λέω. Τώρα ήρθε η ώρα λοιπόν να πάμε λίγο στο πιο σύγχρονο κόσμο. Είχα λίγο ξεκινήσει να λέω ότι ο σύγχρονος δυτικός φιλελεύθερος κόσμος, μαζί και η χώρα μας, το ίδιο μοντέλο ακολουθεί, είναι πρωτοπρομηθεϊκός. Τι εννοώ με αυτό? Ότι εμπεριέχει κάποια στοιχεία, τα πιο βασικά στοιχεία, για να αναδυθεί αυτό που λέμε προμηθεϊκός άνθρωπος. Ο οποίος, ξαναλέω, άνθρωπος δεν είναι παρά άνθρωπος της βελτιοδοξίας. Είναι άνθρωπος που βελτιώνει. Πολύ σωστά έχεις χρησιμοποιήσει λίγα αυτή τη λέξη βελτίωση. Τη χρησιμοποιώ κι εγώ. Είναι καθοριστική σημασίας στο έργο μου. Γιατί, όπως είπα πριν, όταν ο άνθρωπος δεν έχει γνώση της ατέλειάς του, μπορεί να οδηγηθεί στην ύβρη. Άρα λοιπόν, ο προμηθεϊκός άνθρωπος δεν είναι ο άνθρωπος της τελειότητας, της τελειοποίησης. Δεν είναι ο οπτιμιστής άνθρωπος, αυτός που αναδύθηκε κατά την περίοδο της νεωτερικότητας. Είναι ένας άνθρωπος ταπεινός. Γνωρίζει ότι έχει δυνατότητες και προσπαθεί να τις εξελίξει και να καλλιεργήσει τη γνώση του, ώστε να πετύχει κάποια πράγματα για τον ίδιο του τον εαυτό και για τους υπόλοιπους, γιατί φυσικά επικεντρώνεται και στην πρόνοια. Λοιπόν, το σύγχρονο δυτικό κράτος, το πρότυπο αυτό που ακολουθήσαμε κι εμείς, είναι πρωτοπρομηθεϊκό. Τα άλλα κράτη, τα περισσότερα άλλα κράτη, όχι όλα, είναι δεσποτικά. Δεν είναι ούτε καν πρωτοπρομηθεϊκά. Δηλαδή, δεν επιτρέπουν καμία συμμετοχή του ανθρώπου στην εξουσία. Οι άνθρωποι είναι αυτό που είπα πριν, ραγιάδες. Το δεύτερο στοιχείο που πρέπει να δούμε στον πρωτοπρομηθεϊκό ανθρωπότυπο της Δύσης είναι ότι επικεντρώνεται στο ατομικό στοιχείο. Ακριβώς για αυτό το λόγο είναι πρωτοπρομηθεϊκός, διότι πήρε κάποια βασικά στοιχεία από τον αρχαίο ελληνικό κόσμο, δεν ταυτίστηκε ποτέ μαζί του, το δε βυζαντινό κόσμο τον μίσησε και ταυτόχρονα προσπάθησε με την αρχαία ελληνική κληρονομιά και τη ρωμαϊκή επίσης να αμφισβητήσει, όπως είπα πριν, τη φεουδαρχία, την απολυταρχία του Πάπα και των μοναρχών της εποχής εκείνης. Άρα λοιπόν τι πέτυχε? Πέτυχε να δαμάσει τις εξουσίες σε τέτοιο βαθμό, ώστε ο άνθρωπος ως άτομο να μην κινδυνεύει από μια αυθαίρετη σύλληψη. Προσέξτε, δεν θέλω να πω ότι αυτά είναι μηδαμινά, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Γιατί η πλειοψηφία της ανθρωπότητας, για όσο χρονικό διάστημα ζει ο άνθρωπος πάνω σε αυτή τη γη, δεν τα είχε αυτά. Τα απέκτησε όμως μέσα από την νεωτερικότητα. Φυσικά και έχουν υπάρξει προτάγματα που μπορούν να αναπτύξουν αυτόν τον ανθρωπότυπο, τον προμηθεϊκό. Αναφέρθηκα στην ελληνική εποχή, στο Βυζάντιο, στην Ελληνική Επανάσταση, στην Αμερικανική Επανάσταση και σε κάποιες άλλες ιστορικές περιόδους. Αλλά αυτό δεν σημαίνει όμως
ότι αυτό που έχουμε σήμερα είναι κάτι μηδαμινό. Αυτό το κρατάμε λίγο στην άκρη. Πάμε πάλι στην έννοια του πρώτου προμηθεϊκού ανθρωπότυπου, ο οποίος δίνει έμφαση στο ατομικό δικαίωμα. Καλώς δίνει έμφαση στο ατομικό δικαίωμα, αν είναι να μην έρχεται κάποιος στο σπίτι μου να με συλλάβει, γιατί έτσι του αρέσει, ξέρω εγώ, γιατί πιστεύει ότι εγώ πιθανότατα να είμαι εχθρός του κράτους ή εχθρός κάποιας αρχής πολύ σημαντικής για αυτή την κοινωνία. Όμως, σήμερα η υπερβολική έμφαση στο ατομικό δικαίωμα τείνει να θέσει στο περιθώριο άλλου είδους δικαιώματα και ελευθερίες. Άλλου είδους ελευθερίες μάλλον. Κακώς χρησιμοποιώ εδώ τον όρο δικαίωμα. Γιατί ο ελεύθερος άνθρωπος δεν έχει δικαιώματα. Δεν έχεις ανάγκη τα δικαιώματα όταν είσαι ελεύθερος. Έτσι. Το δικαίωμα είναι αυτό που λέμε limited government, individual right, που δημιουργήθηκε πάλι στον δυτικό πρωτοπρομηθεϊκό ή πρώτο ανθρωποκεντρικό, αν θέλετε, ανθρωπότυπο. Εδώ έρχονται λοιπόν και μας λένε ότι η ατομική ελευθερία είναι υπεράνω. Ότι πρέπει να καταργηθούν όλες οι άλλες ελευθερίες, ότι δεν πρέπει, για παράδειγμα, να έχουμε δημοψηφίσματα, δεν πρέπει να έχουμε και συμμετοχή του ανθρώπου στην πολιτική εξουσία, γιατί εάν το επιτρέψουμε αυτό, θα καταργηθεί η ατομική ελευθερία. Όλοι, η πλειοψηφία τέλος πάντων, θα πάρει αποφάσεις οι οποίες είναι επιβλαβείς για το άτομο, για την ασφάλεια του ατόμου, για το δικαίωμα κάποιου να ζει μέσα στο σπίτι του δίχως να τον συλλαμβάνει κάποιος, δίχως να έρχεται κάποιος στο σπίτι και να τον σκοτώνει, έτσι. Ως ένα βαθμό αυτό δεν είναι άδικο, γιατί ξαναλέω ότι ο προμηθεϊκός άνθρωπος είναι άνθρωπος ο οποίος πρέπει να έχει γνώση ότι μπορούν οι πράξεις του να οδηγήσουν στην ύδρη. Αλλά δεν θα πρέπει να αυτή η αντίληψη να έρχεται σε σύγκρουση με την άλλη αντίληψη του προμηθεϊκού ανθρώπου, ότι ο άνθρωπος έχει και τη γνώση και πρέπει να την εξασκεί για να πετύχει την ευδαιμονία και την πρόνοια, έτσι. Διότι εάν κάποιος επικεντρωθεί μόνο σε ένα από τα δύο στοιχεία, τότε χάνεται. Πρέπει και τα δύο να τα έχουμε. Πρέπει να υπάρχει ισορροπία μεταξύ της δυνατότητας του να πράξουμε θετικά, του να βοηθήσουμε τον άνθρωπο, του να βελτιώσουμε τη ζωή μας, και από την άλλη πρέπει να είμαστε και έτοιμοι να αυτοπεριοριστούμε αν κάτι συμβεί. Αλλά το φιλελεύθερο δυτικό παράδειγμα καλώς προτάσει το ατομικό δικαίωμα, αλλά κακώς όμως θεωρεί ότι το ατομικό δικαίωμα είναι περάνω όλο και ότι αν το επεκτείνουμε θα φτάσουμε σε αυτό που λέμε τέλος της ιστορίας. Ότι πλέον από εδώ και μετά δεν έχουμε κάτι άλλο. Αυτό είναι, τα λύσαμε όλα μας τα προβλήματα. Και ποιο είναι το ζήτημα που προκύπτει εδώ, ότι τόσο ατομικά δικαιώματα, πλέον έχουμε τόσο που πραγματικά δεν ξέρουμε να τα κάνουμε, έτσι, φτάνουμε στο σημείο να ακυρώνουμε ακόμα και το ίδιο το ατομικό δικαίωμα. Γιατί δείτε τι γίνεται αυτή τη στιγμή στις περισσότερες χώρες του δυτικού κόσμου, με αυτά που λέμε κινήματα περί identity politics, πώς για παράδειγμα κάποιος ο οποίος θέλει να αυτοπροσδιορίζεται με κάποιο τελείως παλαβό τρόπο, έτσι, ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να υπάρξει, αυτό το άτομο συγκεκριμένα μπορεί να αναιρέσει την ελευθερία και το ατομικό δικαίωμα κάποιου άλλου να μιλάει και να λέει πράγματα όπως θέλει, έτσι. Δείτε που έχουμε φτάσει λοιπόν. Είναι λες και, όπως έλεγε ο Σπέγγλερ, το τέλος του δυτικού πολιτισμού, έτσι. Αυτό γιατί συμβαίνει. Συμβαίνει για έναν πολύ απλό λόγο. Διότι το πρώτο προμηθεϊκό παράδειγμα του 18ου αιώνα θέτει ερωτήματα στον εαυτό του που το ίδιο δεν μπορεί να απαντήσει. Και τι γίνεται? Τρώει τον εαυτό του. Γι' αυτό και φτάνουμε πλέον σήμερα σε όλο αυτό το αδιέξοδο και βλέπουμε τι γίνεται στην Αγγλία και στην Αμερική κυρίως, όπου κυριαρχεί αυτό το identity politics, όπου ο κάθε ένας έχει το ατομικό δικαίωμα να αυτοπροσδιοριστεί όπως ακριβώς θέλει, αφαιρώντας την ίδια στιγμή το ατομικό δικαίωμα κάποιου άλλου να εκφραστεί όπως θέλει. Εδώ λοιπόν πέφτουμε σε αντιφάσεις, έτσι. Μάλιστα. Τώρα θέτεις πολύ σημαντικά δεδομένα πάνω στη συζήτηση. Το πρώτο είναι κατά πόσον μπορεί κάποιος να έχει ατομικά δικαιώματα ελήψη της έγκρισης του κυρίαρχου αντιπροσώπου που είναι το κράτος. Ο Χόμπς, για παράδειγμα, στην ιδρυτική διακήρυξή του για το κράτος, τον περίφημο Λεβιάθαν, λέει ότι δεν υπάρχουν φυσικά δικαιώματα. Φυσικά δικαιώματα υπάρχουν μόνο στη φυσική κατάσταση
και οποιοδήποτε δικαίωμα ανακύπτει στην πολιτική συνθήκη, πίσω από το πολιτικό σύμφωνο, έχει να κάνει με την παραχώρηση του κυριάρχου. Άρα, οποιοδήποτε ατομικό δικαίωμα είναι δυνάμει του κράτους. Γι' αυτό και όπως πολύ σωστά μας λες, άλλα δικαιώματα έχουμε εμείς στις πολιτισμένες κοινωνίες της Δύσης και άλλα δικαιώματα έχουν π.χ. στη Βόρεια Κορέα, στο Αφγανιστάν ή στο Κουβέιτ, έτσι. Γιατί προφανώς ο δικός τους κυρίαρχος αντιπρόσωπος, ο δικός τους Λεβιάθαν δεν εκρίνει αυτά τα δικαιώματα. Δεύτερον, έχουμε να κάνουμε με ένα δομικό πρόβλημα δημοκρατίας. Αυτό το πρόβλημα ονομάζεται πλειοψηφία. Μπορεί μία μειοψηφία μέσα σε μία πλειοψηφία να επιβάλλει καταχρηστικά τα δικά της δικαιώματα στην πλειοψηφία? Γιατί αυτά τα δικαιώματα ξεκινάνε ως μειοψηφίες. Έχουμε το σεβασμό των μειοψηφιών, τα οποία όμως πάμε να παγιωθούν ως επιβολή στις πλειοψηφίες. Παρόλο που, όπως σωστά μας είπες, ας πούμε, πλειοψηφικά μπορεί να μην τα δέχονται ορισμένα δικαιώματα οι πλειοψηφίες των χωρών αυτών. Άρα, μιλάμε ουσιαστικά για μια επιβολή αυτών των δικαιωμάτων. Αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή, ερχόμαστε πλέον σε μια ανέρεση της δημοκρατίας, που η δημοκρατία μας λέει ναι, μεν να σεβόμαστε την πλειοψηφία του μεγαλύτερου δυνατό αριθμού ανθρώπων, αλλά να ασκούμε και μια πρόνοια στη μειοψηφία. Εδώ έχουμε να κάνουμε μια επιβολή μιας κατάστασης στην πλειοψηφία. Αν δεν κάνω λάθος. Το ανάποδο, ακριβώς. Το Ακριβώς το ανάποδο. Εδώ έχουμε πρώτον, είναι πολύ σωστά αυτό μας, γιατί πρώτον έχουμε ανέρεση της δημοκρατίας. Δεν υπάρχει δημοκρατία εδώ πέρα. Έχουμε κάτι άλλο. Δηλαδή έχουμε να κάνουμε με μια ακύρωση, όπως μας είπες, μια κουλτούρα ακύρωσης που ακυρώνει τα πάντα, ακόμη και πλειοψηφικές αποφάσεις, ακόμη και ηθικούς τρόπους που είναι κυρίαρχοι στην σημερινή συνθήκη και στο παρελθόν. Δεύτερον, έχουμε μια ακύρωση των κεκτημένων ανθρώπινων δικαιωμάτων, του Πλάτωνα, του Σοφοκλή, του Εσχύλου, της Γαλλικής Επανάστασης, τα οποία με τόσο κόπο και αίμα έχουν κερδιθεί στην ιστορία της ανθρωπότητας και εν μία νυχτή μας λένε ότι εμάς δεν μας αρέσει, άρα τα διαγράφουμε και φέρουμε δικά μας ήθη στο προσκήνιο. Άρα ουσιαστικά οι ελευθερίες που κέρδισαν αυτοί οι άνθρωποι μέσω αυτών των αγώνων πάνε να διαγράψουν την προϊστορία τους και λένε δεν κερδίσαμε αυτά τα δικαιώματα χάρη στον Πλάτωνα, που είπε για παράδειγμα ότι οι γυναίκες πρέπει να συμμετέχουν στην πολιτική. Δεν κερδίσαμε αυτά τα δικαιώματα χάρη στον Όμηρο που έλεγε ότι παραδείγματος χάρη η Αθηνά είναι η θεά της Σοφίας και είναι μια γυναίκα η Αθηνά, σε μια ανδροκρατούμενη κοινωνία, αλλά προσπαθούν να τα ακυρώσουν όλα αυτά. Ακυρώνουν δηλαδή τον ίδιο του εαυτό. Και όταν ακυρώνεις τον ίδιο του εαυτό, οδεύεις προς την καταστροφή. Και το τρίτο είναι ότι αυτό που οικοδομούν οι κατασκευές τους, οι προμηθεϊκές εισαγωγικά κατασκευές τους, δεν έχουν θεμέλια. Και όταν κατασκευάζεις χωρίς θεμέλια, είναι μοιραίο πολλές φορές το κτίσμα να πέσει. Και καλό είναι να βλέπουν αυτοί εδώ, οι άνθρωποι, αυτές εδώ οι μειοψηφίες, ότι όταν πάμε να οικοδομήσουμε κάτι, πρέπει να βλέπουμε και το υλικό μας. Είμαστε δέσμοι του υλικού μας. Ακόμη και ο δημιουργός, ο παντοδύναμος δημιουργός, όταν δημιούργησε τον κόσμο κατά τον Πλάτωνα, δεν μπορούσε να κάνει μαγικά. Είχε συγκεκριμένα φυσικά υλικά. Υδρογόνο, 2 οξυγόνο. Δεν μπορούσε να φτιάξει αλλιώς νερό. Άρα, όταν δημιουργούμε, δεν μπορούμε να λέμε ότι κάνουμε ό,τι μας αρέσει, αλλά πρέπει να βλέπουμε και αν τα υλικά που δημιουργούμε ταιριάζουν. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, αλλιώς το κτίσμα θα πέσει. Λέει ο Αριστοτέλης, για παράδειγμα. Πώς γινόμαστε καλοί οικοδόμοι? Οικοδομώντας. Ναι, αλλά αν δεν μάθουμε την οικοδομική τέχνη και τη φύση των υλικών, αν πάμε και χτίζουμε όλοι ό,τι μας αρέσει, δεν θα πέσει το κτίσμα? Ναι. Άρα, ναι, μεν οικοδομούμε οικοδομώντας, αλλά έχοντας τη γνώση της οικοδομικής τέχνης. Διαφορετικά θα καταπέσουν τα δημιουργήματά μας. Είναι οι βάσεις που πρέπει να έχουμε. Είναι τα θεμέλια που πρέπει να χτίζουμε πάντα πριν οικοδομήσουμε οτιδήποτε. Και εδώ πάμε πάλι σε αυτό που είπα πριν, ότι ο προμηθεϊκός άνθρωπος είναι ο άνθρωπος του αυτοπεριορισμού, που ξέρει ότι μπορεί να κάνει πολλά, αλλά δεν πρέπει να τα κάνει όλα. Ταυτόχρονα όμως είναι και ο άνθρωπος ο οποίος γνωρίζει
ότι τα όρια του δεν είναι μόνο τα όρια της δικής του φύσης, αλλά και τα όρια της εξωτερικής φύσης. Έτσι. Δεν μπορούμε, για παράδειγμα, να επικαλεστούμε την κατασκευή μιας χυψή κοινωνίας, η οποία δεν υπήρξε ποτέ βασισμένη, λέμε τώρα, στην αντίληψη ότι οι ρόλοι μεταξύ ανδρός και γυναικός, για να φέρω ένα παράδειγμα, θα πρέπει να αντιστραφούν, έτσι, να αποποιηθεί τον βιολογικό του ρόλο, για παράδειγμα, ο άνδρας και η γυναίκα, και να επικαλεστούν ότι είναι κάτι άλλο. Όπως καταλαβαίνουμε, και αυτά είναι τρέλες που ακούγονται αυτή τη στιγμή. Έτσι είναι, και άμα τα διαβάσει κανείς προσεκτικά, όλα τα αφηγήματα που αναπτύσσονται σε πολλά δυτικά πανεπιστήμια είναι κωμικά μέσα τα περισσότερα. Γιατί λένε πράγματα, επικαλούνται καταστάσεις που δεν υπάρχουν, δεν είναι στη φύση ούτε του ανθρώπου, αλλά και της ίδιας της φύσης. Δηλαδή, φτάνουν στο σημείο να λένε ότι η ίδια βιολογία είναι κοινωνική κατασκευή. Άρα λοιπόν εδώ τι έχουμε? Έχουμε πάλι την αντίληψη ότι ο άνθρωπος τα έχει φτιάξει όλα αυτά. Ο άνθρωπος είναι τόσο ισχυρός και τόσο δυνατός, ώστε να μπορεί να δημιουργήσει στην ουσία μία βιολογία δική του. Έτσι, δηλαδή, έχουμε ξεφύγει τελείως από αυτό που λέμε ότι πρέπει να έχουμε ένα πλαίσιο αυτοπεριορισμού, είτε λόγω των δικών μας προβλημάτων που δημιουργούνται λόγω της αρνητικής εκδοχής της ανθρώπινης μας φύσης, είτε λόγω της φύσης της ίδιας. Έτσι. Δεν μπορούμε να κάνουμε ό,τι μας αρέσει. Μπορούμε να οδηγηθούμε στον παραλογισμό, στην παράνοια. Έτσι. Παράνοια, είναι παράνοια αυτό το πράγμα. Παράνοια, ξέρετε, είναι το ανάποδο της μετάνοιας. Μετάνοια είναι όταν βλέπουμε κάτι λάθος και προσπαθούμε με τη λογική μας να το αλλάξουμε. Και με βάση κάποιους γραπτούς ή άγραφους κανόνες. Η παράνοια δεν έχει μετάνοια. Η παράνοια είναι η καταστροφή. Είναι αυτός που επιμένει στο λάθος, παρότι ξέρει ότι κάνει λάθος. Και δεν θέλει να το παραδεχτεί λόγω εγωισμού. Έτσι. Πού βρισκόμαστε λοιπόν? Και ξέρεις ποιο είναι το πρόβλημα εδώ, Ηλία? Ότι μπορεί εμείς με όλες αυτές τις χαζομάρες που επικαλούμαστε να αναιρούμε τις βάσεις του δυτικού πολιτισμού, ενός τμήματος του τέλος πάντων, γιατί ουδέποτε ο δυτικός πολιτισμός ταυτίστηκε απόλυτα με τον αρχαίο ελληνικό, όπως είπα πριν, αλλά παρόλα αυτά αναιρείται ένα μεγάλο κομμάτι της βάσης του, ενώ την ίδια στιγμή οι άλλες κουλτούρες, πολλές από αυτές είναι δεσποτικές, δεν είναι ούτε καν πρωτοπρομηθεϊκές, δεν αναιρούν τη βάση τους. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι εάν επιτρέψουμε το δυτικό οικοδόμημα να καταρρεύσει, τα άλλα οικοδομήματα θα μείνουν όρθια. Και θα έρθει η στιγμή που θα κυριαρχήσουν επί του δυτικού που καταστρέψαμε εμείς οι ίδιοι. Άρα λοιπόν, πού οδηγούμαστε και τι πρέπει να γίνει εδώ πέρα, τι προτείνουμε εμείς τέλος πάντων, έτσι, σαν απλοί άνθρωποι εδώ που συζητάμε αυτή τη στιγμή? Ενώ έχουμε ένα δυτικό πολιτισμό ο οποίος είναι πρώτο προμηθεϊκός, πρέπει να πάμε να τον εμπλουτίσουμε, να μην φτάσουμε στον αντιδυτικισμό, γιατί πολλοί ασκώντας κριτική στο δυτικό πολιτισμό λόγω όλων αυτών των προβλημάτων, υιοθετούν ένα αντιδυτικό αφήγημα και ταυτίζονται ακόμα με τη Ρωσία, με την Κίνα, με αυτές τις χώρες που είναι πολιταρχικές, είναι δεσποτικές. Είναι χώρες οι οποίες είναι στατικές, δεν έχουν ανάπτυξη πολιτισμική αυτές οι χώρες. Μια ζωή να κυκλώνονται γύρω από την ίδια δεσποτική ιδιοσυστασία. Έτσι. Δεν υπάρχει διάδραση πολιτισμική όπως υπήρξε στον ελληνικό χώρο νεοπλατωνισμός, αριστοτελισμός, εντός του οποίου αναδύθηκε ο χριστιανισμός που ήρθε από ένα άλλο σύστημα, από έναν άλλο κόσμο και εξελίχθηκε εντός του ελληνικού κόσμου και οδηγήθηκε σε αυτό που λέμε προμηθεϊκός χριστιανισμός αργότερα. Εκεί είναι αλλιώς τα πράγματα. Σε δεύτερη φάση, όπως είπα πριν, εμπλουτίζουμε το δυτικό κόσμο με στοιχεία από τον ανθρωποκεντρικό ελληνικό κόσμο και από άλλες κουλτούρες. Σίγουρα υπάρχουν και σε άλλους πολιτισμούς προμηθεϊκά στοιχεία. Η Περσία, για παράδειγμα, έχει ανάλογα στοιχεία και αυτή στην ιστορία της. Και προσπαθούμε να αναπτύξουμε, να βελτιώσουμε, γνωρίζοντας την ίδια στιγμή ότι δεν πρόκειται ποτέ να υπάρξει τέλειος κόσμος, τέλεια κοινωνία. Πώς θα βοηθήσει ο προμηθεϊκός άνθρωπος σήμερα να βγούμε από αυτό το αδιέξοδο? Διότι θα δώσει έμφαση στην πρόνοια, στη βελτίωση, στα όρια και πάνω απ' όλα στην κατανόηση της ελευθερίας, η οποία δεν ταυτίζεται αποκλειστικά και μόνο με το ατομικό δικαίωμα. Είναι η ελευθερία
που βλέπουμε να αναδύεται μέσα από το σύνολο, για το άτομο και για το σύνολο, και μέσα σε αυτή την ελευθερία μπορεί να αναπτυχθεί ο άνθρωπος, να αναπτύξει τις γνώσεις του, να βοηθήσει άλλους ανθρώπους και είναι απαραίτητη για να καταστήσει τον εαυτό του ιδιοκτήτη των κοινών, του πολιτικού συστήματος. Και μπορούμε σε κάποια άλλη εκπομπή να συζητήσουμε πώς αυτός ο προμηθεϊκός άνθρωπος είναι και άνθρωπος κοσμοπολίτης με την κλασική έννοια του όρου, όχι με τη φιλελεύθερη έννοια του όρου, με την σύγχρονη φιλελεύθερη, ας πούμε, νεοφιλελεύθερη έννοια του όρου, όπου ο κοσμοπολιτισμός είναι η ασίδωτη κυριαρχία των αγορών, των μονοπωλίων, κάποιων λίγων ισχυρών που κάνουν ό,τι θέλουν. Και να πούμε εδώ πέρα ότι όταν μιλάμε για παράδοση, δεν εννοούμε εμείς μία άκριτη αποδοχή ηθικών και πολιτικών μεθόδων, στην οποία δεν ασκούμε καμία κριτική. Η παράδοση, η κλασική παράδοση, η αναγεννησιακή παράδοση, η σύγχρονη παράδοση είναι κριτική. Είναι αυτοκριτική, όπως πολύ σωστά είπες και εσύ, και δομείται μέσω της διαλεκτικής σχέσης και της κριτικής στις προηγούμενες παραδόσεις. Ο Πλάτωνας, ας πούμε, ασκούσε κριτική στους σοφιστές, ασκούσε κριτική στον Ηράκλειτο και δημιουργήθηκε ο Πλάτωνας. Ο Αριστοτέλης άσκησε σφοδρή κριτική στον Πλάτωνα και δημιουργήθηκε ο Πλάτωνας. Ποτέ όμως ο Αριστοτέλης δεν έκαψε τα βιβλία του Πλάτωνα. Ή ποτέ ο Αριστοτέλης δεν είπε δεν πρέπει να διδασκόμαστε τον Πλάτωνα, γιατί ο Πλάτωνας είναι κακός και δεν μας συμφέρει στα δικαιώματα που διεκδικούμε τώρα. Γιατί πολλά από αυτά τα κινήματα εφαρμόζουν μεθόδους που εφάρμοζαν η μεσαιωνική θρησκεία, η Καθολική Εκκλησία, που έκαιγε βιβλία. Θυμίζουμε το περίφημο έργο του Ουμπέρτο Έκο, το όνομα του Ρόδου, όπου καίγονται βιβλία του Αριστοτέλη που μιλάνε για το γέλιο. Και ήταν μια πραγματικότητα εκείνη την εποχή. Το ίδιο κάνουν και τώρα. Όταν λέμε πετάμε τον Όμηρο έξω από το πανεπιστήμιο, είναι σαν να καίμε τον Όμηρο. Με τη σύγχρονη μορφή του. Με τη σύγχρονη μορφή του. Άρα αποδεχόμαστε τακτικές της Μεσαιωνικής Εκκλησίας, με την οποία βγάζουμε σπηριά όταν ακούμε τη λέξη Εκκλησία, αλλά κάνουμε τα ίδια που έκανε η Μεσαιωνική Εκκλησία στη χείριστη μορφή της. Βγάζουμε σπηριά όταν ακούμε τη λέξη εθνικοσοσιαλισμός ή ναζισμός, που έκαιγαν βιβλία, αλλά το ίδιο προσπαθούμε να κάνουμε και εμείς για να εδραιώσουμε την κυρίαρχη ιδεολογία την οποία έχουμε και εμείς. Άρα να ξέρουμε τι κάνουμε, να ξέρουμε πώς δρούμε, να βρισκόμαστε στην ατραπό του ορθολογισμού, της κριτικής και της αυτοδημιουργίας, στην ατραπό δηλαδή της δημοκρατίας και του πολίτη, και όχι σε μια δεσποτική ουσιωδώς τακτική που πάει να ακυρώσει όλους τους άλλους και να περάσει τη δική μας άποψη, γιατί αυτό είναι και η τυραννία. Έτσι δεν είναι? Η τυραννία τι είναι? Το να κάνω ό,τι θέλω εγώ και να επικυρώνω τη βούληση, όχι τη βούληση, την επιθυμία του τυράννου. Ο Πλάτωνας ορίζει τον τύραννο ως ένα άτομο που επιβάλλει τη δική του επιθυμία, το επιθυμητικό του στους άλλους. Αυτό γίνεται και στη σημερινή εποχή. Άρα βιώνουμε, πλατωνικά οριζόμενοι, μια τυραννία. Και όχι μια υγιή κριτική με την ορθολογική υπόσταση του όρου. Μιχάλη, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα συζήτηση που είχαμε στη σημερινή εκπομπή. Θα είμαστε σίγουρα μαζί και σε επόμενες εκπομπές για να συζητήσουμε αυτά τα θέματα και την πρόοδο που έχεις κάνει στην έννοια του προμηθεϊκού ανθρώπου. Μου άρεσε πάρα πολύ και συγχαρητήρια για αυτήν εδώ την. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για ώρες, αλλά νομίζω ότι ας βάλουμε μια τελεία εδώ και ανανεώνουμε κάποια άλλη στιγμή. Ωραία. Αρχή σοφίας, μας είπε ο Αντισθένης, η επίσκεψη ονομάτων. Σήμερα κάναμε ένα τέτοιο εγχείρημα. Αναλύσαμε λοιπόν τον προμηθεϊκό άνθρωπο και νομίζω ότι εξήχθη κάποιο είδους σοφία από αυτή την επίσκεψη του όρου προμηθεϊκός άνθρωπος. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Θα είμαστε την επόμενη Παρασκευή με μια εξίσου ενδιαφέρουσα εκπομπή.